Κάνω αυτό το βίντεο περιμένοντας το καφεδάκι μου, κοιτάτε, επειδή φοβάμαι. Φοβάμαι γιατί, φοβάμαι ότι θα ξεχάσω τα ελληνικά μου, επειδή δεν τα μιλάω πολύ, δεν ξέρω πολλούς κόσμους που μιλάνε ελληνικά και αυτός ο φόβος νομίζω ότι το έχουν όλοι οι άνθρωποι που μιλάνε πολλές γλώσσες. Αλλά κοιτάτε εκείνη την, αυτό το καημάκι, χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, σκέφτηκα, αφού δεν έχω πολλούς φίλους που μιλάνε ελληνικά στην καθημερινή μου ζωή, θέλω να κάνω αυτά τα βίντεο, μπορεί κανένας δεν το ενδιαφέρει, αλλά ναι, νομίζω ότι είναι φόβος ότι θα ξεχάσω τα λόγια. Επειδή νομίζω ότι όταν μιλάς μια γλώσσα στο επίπεδο Β1, Β2, δεν μπορείς να τη ξεχάσεις 100%. Νομίζω ότι όταν μαθαίνεις μια γλώσσα, κάνεις το σύστημα στο μυαλό σου και σιγά σιγά όταν δεν τη μιλάς, μπορεί να ξεχάσεις λόγια και λέξεις, αλλά νομίζω ότι το σύστημα είναι εδώ και χαίρομαι πολύ επειδή συνειδητοποιώ ότι έχω μιλήσει πολύ χωρίς να σκεφτώ. Λοιπόν, θα συνεχίσω να μιλήσω ελληνικά με εσάς.